Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλά Χριστούγεννα εύχομαι σε όλους. Απόψε είναι Τρίτη, 24 Δεκεμβρίου του 2024. Απλά να σας πω ότι εντάξει, σήμερα έχει και μια ελαφρά πικρή γεύση η παραμονή των Χριστουγέννων. Μας άφησε μια ελαφρά πικρή γεύση, παρότι θέλω να είμαστε αισιόδοξοι. Από τα 20 παιδιά που μπήκα στο βιβλιοπωλείο, μέχρι πριν από λίγο μπήκε ένα παιδί με πατέρα Γάλλο και μάνα Αλγερινή ή το ανάποδο. Από τα 20 παιδιά μόνο τα 2 ήταν Ελληνόπουλα. Όλα τα άλλα ήταν ξενάκια. Και να σας πω κάτι, δεν σημαίνει ότι αυτή είναι η αναλογία των παιδιών στην Αθήνα, αλλά ακόμα και το γεγονός ότι τα Ελληνόπουλα δεν βγαίνουν να πούν τα κάλαντα είναι και αυτό ενδεικτικό. Εν πάση περιπτώσει, με αφορμή αυτό θέλω να πω ότι πόσο θράσος και πόσο πολλοί δεν μας λαμβάνουν υπόψη τους πολίτες, μας περνούν για πρόβατα, όταν το πολιτικό σύστημα και οι διανοούμενοι βγήκαν και έκαναν, για παράδειγμα τώρα με τον οικονομικό ταχυδρόμο για τα 50 χρόνια της δημοκρατίας και της μεταπολίτευσης, και επενούσε ο ένας τον άλλον και τι καλά που τα κάναμε και η δημοκρατία, και για παράδειγμα για το δημογραφικό δεν είπε ένας μια λέξη. Εσείς καταστρέφεται το έθνος. Το 2050 στην Ελλάδα θα υπάρχει κάποιοι που θα μιλούν κάτι σαν ελληνικά, με μειωμένες τις πιθανότητες να αναγεννηθεί το ελληνικό έθνος όπως έγινε το 1821 τέλος πάντων. Διότι τότε οι άνθρωποι, οι Έλληνες, ήταν σκορπισμένοι στις κοινότητες και εντός αλλά κυρίως εκτός Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όπου εκεί κρατούσαν. Τώρα το έχετε διαλύσει το σύστημα και έχετε και το θράσος να μας λέτε ότι τα κάνατε όλα καλά. Και να σας πω κάτι, εάν κάποιος δεν εντοπίσει και δεν παραδεχτεί τα λάθη που έγιναν, πώς θα τα διορθώσουν αυτά, για πέστε μου. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο θέμα, πώς τολμούν και τα κάνουν αυτά και δεν αντιδρά ο κόσμος. Πώς δεν φοβούνται την αντίδραση του κόσμου, αλλά πώς να τη φοβηθούν όταν δεν αντιδρά. Δεν βρήκαμε τρόπους να αντιδρούμε χωρίς να μας βάζουν στο περιθώριο και να λένε η έτσι και η ελαιός και τα λοιπά. Να βρούμε τρόπους να αντιδρούμε και να τους πονάει, να νιώθουν το κόστος. Αυτό προσπαθούμε να σκεφτούμε και τέλος πάντων θα κάνουμε μια προσπάθεια αμέσως μετά τις γιορτές. Τώρα, να πω λίγο για τα κάλαντα. Εγώ γεννήθηκα το 1960, το 69 μου φαίνεται ήρθε στο χωριό το ρεύμα. Τέλος πάντων, όταν λέγαμε τα κάλαντα, για λεφτά δεν το συζητάμε, έτσι, δεν υπάρχει, δεν θυμάμαι να μας δίναν λεφτά. Από ένα σημείο, ξέρω εγώ, μετά την 5η δημοτικού μπορεί να μας έδιναν δεκάρες, πεντάρες, δεκάρες ή εικοσάρες. Ήταν τα λεπτά της δραχμής. 5 λεπτά, 10 λεπτά, 20 λεπτά. Εντάξει, για δραχμές και τέτοια μην το συζητάτε. Τέλος πάντων, τι μας έδιναν? Μας έδιναν ξυλοκέρατα, δηλαδή χαρούπια, τα οποία σας πληροφορώ, μόνον τότε τα βλέπαμε, δεν ξέρω πώς τα έβγαζαν και από πού. Τα οποία ήταν η σοκολάτα της εποχής, τα χαρούπια. Επίσης μας έδιναν σαραγλί, αυτό κι αν ήταν γλυκό τρομερό, δηλαδή κάτι σαν μπακλαβάς, με φύλλο, που το έκαναν οι γυναίκες στο χωριό φυσικά, και σουσάμι που ήταν δικιά μας παραγωγής. Εγώ θυμάμαι πώς ακριβώς τη σπορά, το σκάλισμα, το βγάλσιμο, το ξέραμα, μετά το τίναγμα, όλη τη διαδικασία του σουσαμιού, γιατί κάθε σπίτι είχε παραγωγή σουσαμιού, το οποίο το έψιναν στο φούρνο και μετά όταν το έψιναν το έσπαγαν σε ένα κούτολο που είχαμε εκεί και αυτό το άπλωναν πάνω σε στρώσεις. Και προσέξτε, δεν έβαζαν για σιρόπι, το λένε τώρα, πώς το λένε στα ελληνικά, τουρκική λέξη είναι μου φαίνεται, δεν έβαζαν ζάχαρη και τέτοια, πετιμέζι. Δεν υπάρχει πιο νόστιμο πράγμα. Δεν υπήρχε. Τότε λοιπόν πηγαίναμε, λέγονταν, τα κάνατε και μας έδιναν ξυλοκέρατα, σαραγλί, καρύδια, λεφτοκάρια και όχι φουντούκια,
νομίζω είναι η ιρανική λέξη, λευτοκάρια, δηλαδή λεπτά κάρια, αμύγδαλα, τέτοια. Αυτά ήταν τα κάλαντα και σας πληροφορώ, ήταν η πραμάτια που μαζεύαμε, τι να σας πω, το κάτι άλλο. Όταν βγήκαν τα λεφτά χάλασαν και τα κάλαντα. Χάλασε η γεύση τους. Γενικώς δηλαδή χάλασε όταν μπήκαν τα χρήματα στο παιχνίδι, αλλά... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι έχουμε. Άμα βρούμε εδώ και τη σειρά, γιατί μου φαίνεται ότι κάπου την ψιλοχάσαμε. Να δούμε τι γίνεται. Α, τη βρήκαμε, εντάξει. Λοιπόν, ακούστε. Ασφαλώς η σημαντικότερη εξέλιξη που αφορά όχι μόνο τα εθνικά μας συμφέροντα στην Κύπρο, του ελληνισμού στην Κύπρο και στην Ελλάδα, αφορά ακόμα και την επιβίωση αυτών των κρατών που υπάρχουν στην Κύπρο και στην Ελλάδα, ενώ σε βάθος χρόνου. Και αυτό σχετίζεται με τις θετικές συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί μέχρι στιγμής για την Τουρκία να πραγματοποιήσει το σχέδιο που έχει για την επανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αυτό που αποκαλείται νεοοθωμανισμός, δηλαδή να κάνει την νεοοθωμανία. Η Τουρκία αυτό το έχει πετύχει σε ένα βαθμό στο βόρειο Ιράκ, όπου εκεί την αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν, ένα μέρος της αυτόνομης διοίκησης του Κουρδιστάν, την έχει μετατρέψει σε ενεργούμενό της σε ένα βαθμό και έχει και στρατεύματα εκεί, και τώρα το ίδιο είχε κάνει και στη Συρία σε ορισμένες περιοχές, αλλά με την πτώση του Άσαντ έχει αποκτήσει η Τουρκία δυνατότητες να μετατραπεί αυτό το νέο κράτος που θα χτιστεί με τον Γκολάνι, να μετατραπεί πραγματικά σε ένα κράτος απολύτως ελεγχόμενο από την Άγκυρα. Προσέξτε, ήδη πηγαίνουν σύμβουλοι από όλα τα υπουργεία, γιατί τώρα τα υπουργεία του Άσαντ ή οι μηχανισμοί του Άσαντ παραμερίζονται, πηγαίνουν Τούρκοι, κάθονται στους υπουργούς που όρισε, άμα δείτε τις φάτσες των υπουργών, εντάξει, και θα γελάσετε, θα σας πιάσει και απελπισία. Μιλάμε κάτι εγκληματικές φάτσες, κάτι εγκληματικά πρόσωπα. Τι να κάνουν αυτοί στα υπουργεία? Οι Τούρκοι θα πάνε σε όλα τα υπουργεία και θα δείτε παρακάτω, άρα θα υπάρχουν σύμβουλοι οι οποίοι αυτοί θα χτίσουν τα νέα υπουργεία, θα υπάρχουν σύμβουλοι στρατιωτικοί που θα κτίσουν τις ένοπλες δυνάμεις του καινούργιου καθεστώτος, και φυσικά αυτό θα αυξήσει και την γεωπολιτική αξία της Τουρκίας, αν αποκτήσει ένα κράτος υποχείριο στην περιοχή, σαν να επεκτείνει την επικράτειά της είναι. Αντιλαμβάνεστε, και διαβάζω και ακούω, προσέξτε, όταν λέμε ακούω, μιλάμε για επικοινωνία με άνθρωπο από το Κάιρο, ο οποίος είπε ότι ήδη η μουσουλμανική αδερφότητα κινείται, χθες είχε διαδηλώσεις εναντίον του Σίση από τη μουσουλμανική αδερφότητα. Η μουσουλμανική αδερφότητα έκανε την Αραβική Επανάσταση και τον Μουμπάρακ, μουσουλμανική αδερφότητα τον ανέτρεψε. Ο Σίση ανέτρεψε τον Μόρση που είχε βάλει η μουσουλμανική αδερφότητα εκεί. Άρα αν γίνει και αυτό, για σκεφτείτε τι γίνεται. Τουρκία, Συρία, Γάζα, Αίγυπτος, Λιβύη, μετατρέπεται η Ανατολική Μεσόγειος σε μια νεοοθωμανική μουσουλμανική λίμνη. Αυτό είναι ένας εφιάλτης. Δεν λέμε ότι θα γίνει, αλλά η Τουρκία κάνει βήματα. Και αν οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί πουλήσουν για άλλη μια φορά τους Κούρδους, τότε πραγματικά μπορώ να σας πω ότι αρχίζει ένας μακροχρόνιος εφιάλτης για την Κύπρο και τον ελληνισμό. Δεν λέω ότι θα παραδοθούμε, αλλά με τις ηγεσίες που έχουμε και τις πολιτικές που ακολουθούν, σαν να προετοιμάζουν το έδαφος είναι δηλαδή κάτι σαν εθελοδουλεία, σαν να προετοιμάζουν το έδαφος, δεν μιλάμε μόνο για τις υποκλίσεις, για να υπαχθούμε κι εμείς κάτω από τη φτερούγα της νεοοθωμανίας.
Εάν όμως αντισταθούμε και σηκωθούμε όρθιοι και πιστέψουμε στον εαυτό μας, τότε πραγματικά δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Μα τίποτα, ό,τι και να κάνει η Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, έρχονται λοιπόν τώρα και διάφοροι που σχετίζονται με το Υπουργείο Εξωτερικών διαδίδουν ότι κακώς αναδεικνύουμε το θέμα της πιθανότητας υπογραφής συμφωνίας οριοθέτησης μεταξύ της Τουρκίας και της Συρίας. Μία συμφωνία που αν υπογραφεί θα είναι πραγματικά καταστροφή. Θα μεγαλώνει το πρόβλημα που έχει η Ελλάδα με το τουρκολιβικό μνημόνιο, δεδομένου ότι η Τουρκία θα τα κάνει φέι βολάν παντιέρα και θα λέει ορίστε μία συμφωνία με τη Λιβύη, μία συμφωνία με το ψευδοκράτος και μία συμφωνία με τη Συρία με βάση το αλατούρκα δίκαιο, το οποίο λέει ότι δεν δικαιούνται τα νησιά υφαλοκρηπίδα. Άρα η γαλάζια πατρίδα εμπεδώνεται και άντε μετά εσύ να τους βγάλεις από το Αιγαίο με τις πολιτικές που ακολουθείς μέχρι τώρα. Θα δούμε παρακάτω. Έλεγε ο Πρωθυπουργός στις Βρυξέλλες, λέει πήραμε μέτρα, είπαμε ότι είναι ευρωπαϊκά σύνορα. Λες και η Τουρκία έχει πρόβλημα να παραβιάσει δεν έχει εφαρμόσει σχεδόν καμία απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, που δεν είναι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δεν την νοιάζει την Τουρκία. Εδώ η Τουρκία δεν αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία. Και συνεχίζονται οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα την νιάξει, που θα την καταδικάσει, που θα υπογράψει. Και γιατί δεν την αποτρέψατε να υπογράψει με τη Λιβύη και θα την αποτρέψετε τώρα? Ποιον δουλεύετε? Οι πολίτες δεν είναι ηλίθιοι να λέτε τέτοιες ανοησίες. Και λέει ο Πρωθυπουργός στις Βρυξέλλες, λέει αν και μέχρι τώρα λέει είναι σε επίπεδο δημοσιογραφικών πληροφοριών αυτό. Πάρε τώρα και τις δηλώσεις. Είπαμε προχθές του Χουλουσία Καρ, πρόεδρος Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας της Βουλής, πάρε τώρα και τη δήλωση του Υπουργού Μεταφορών. Και τι θα κάνουμε λοιπόν? Και μας λένε γιατί το λέτε τώρα και συγγνώμη δηλαδή, αν δεν προειδοποιήσεις να πάρεις μέτρα, να επεξεργαστείς πολιτικές, τι θα κάνουμε? Τρέχουμε στο τέλος και δεν φτάνουμε? Και παρεμπιπτόντως, αυτά τα ιδρύματα που παίρνουν πολλά φράγκα και από το Σόρος και από τους ξένους, έχουν και το Μαϊνάρ τους, αυτόν που σας είπα χθες, που στην ουσία, τι να σας πω τώρα, άστο. Αυτοί είχαν έτοιμα σενάρια για αυτή την εξέλιξη. Διότι όταν λέμε έχουμε σενάρια, δηλαδή τι θα γίνει στη Συρία, α, β, γ, δ. Για κάθε σενάριο έχεις έτοιμες και τις λύσεις. Ήρθε το δ σενάριο, έπεσε ο Άσαντ. Ή έχουμε έτοιμες λύσεις για το τουρκολιβικό ή για τους χριστιανούς ή τους έχουμε για άλλο, για να μας προετοιμάζουν για την εθελοδουλία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι είπε ο Αμπτουλκατήρ Ουράλογλου. Και αυτός τραπεζούντιος. Δεν πρόλαβα να ψάξω το γενεαλογικό του δέντρο και θεωρώ ότι έχω τη δυνατότητα να βρω αν είναι ελληνικής καταγωγής που εξισλαμίστηκαν και εκτουρκίστηκαν στη συνέχεια. Διότι ο Υπουργός Ενέργειας, αυτόν ξέρω από πού είναι, την οικογένειά του, το σπίτι του, το χωριό, το σπίτι του, ο οποίος είναι ελληνόφωνος, μιλάει ακόμα ελληνικά ποντιακά, μουσουλμάνος φυσικά και τουρκικής εθνικής συνείδησης, τουλάχιστον επιφανειακά. Στο βάθος μέσα στην ψυχή του δεν ξέρω τι κάνει. Ο Αμπτουλκατήρ Ουράλογλου λοιπόν, Υπουργός Μεταφορών, είπε στον Φατίχ Ατίκ, δημοσιογράφο της τηλεόρασης Τέγκερετέ, που ανήκει στον όμιλο της εφημερίδας Τούρκιε, είναι σκληροί μουσουλμάνοι και εθνικιστές. Σκληροί, πρώτα μουσουλμάνοι και μετά εθνικιστές, αυτή της Τούρκιε, παλιά εφημερίδα. Λέει λοιπόν, είπε στο Τέγκερετέ, θα συνάψουμε μια συμφωνία θαλάσσιας δικαιοδοσίας με τη Συριακή Διοίκηση. Εργαζόμαστε για ένα σχέδιο δράσης έκτακτης ανάγκης που περιλαμβάνει αεροπορικές, σιδηροδρομικές,
μεταφορές, αυτοκινητοδρόμους και υπηρεσίες επικοινωνίας στη Συρία και λιμάνια. Θα ενεργοποιήσουμε τα αεροδρόμια. Είπε παρακάτω, μιλώντας μετά σε άλλο, στην Ομοσπονδία Εκδοτών Ανατολίας, στο πρόγραμμα της Ομοσπονδίας Εκδοτών Ανατολίας, είπε ότι τα ίδια που είπε και στο Τέγκερετέ, ότι θα δώσουμε βαρύτητα, λέει, πρώτα στα αεροδρόμια. Έχει 5 διεθνή αεροδρόμια ή 5 αεροδρόμια, γράφει η Συρία. Στα δύο που είναι και διεθνή, ναι, στα δύο θα δώσουμε προτεραιότητα, της Δαμασκού και του Χαλεπίου. Ναι, 5 διεθνή έχει, νομίζω, είναι και της Λατάκιας διεθνές είναι. Και θα κάνουμε όλες τις υποδομές από την αρχή, θέματα ασφάλειας και τα λοιπά. Επίσης θα δώσει βαρύτητα στους σιδηροδρόμους, που οι σιδηρόδρομοι μέσω της Συρίας φτάνουν μέχρι την Αραβική Χερσόνησο, γιατί για την Τουρκία έχει μεγάλη σημασία για να μεταφέρει τα προϊόντα της στην περιοχή στον αραβικό κόσμο, στην Αραβική Χερσόνησο, και φυσικά τα λιμάνια, τα οποία θα χρειαστεί να κάνουμε επενδύσεις εκεί πέρα, είπε. Τώρα, γνωρίζουμε ότι τα λιμάνια της Συρίας είναι σχεδόν υπανάπτυκτα. Μάλλον θα κάνουμε προσδιορισμούς και προσπάθειες να κάνουμε κάποιες επενδύσεις εκεί. Φυσικά όταν έρθει η μέρα, οι αρμόδιοι φορείς μας θα πάρουν θέση εκεί για συμφωνία ναυτιλιακής αρχής, προστασία των συμφερόντων μας στην Ανατολική Μεσόγειο και τη γαλάζια πατρίδα. Προστασία των συμφερόντων μας στην Ανατολική Μεσόγειο και στη γαλάζια πατρίδα. Μνημόνιο, σαν το τουρκολιβικό. Στην πραγματικότητα η Δαμασκός και η Συρία έχουν ιστορία σε επίπεδο εμπορίου. Θα κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να το αναβιώσουμε. Όσον αφορά την εξερεύνηση πετρελαίου και υδρογονανθράκων εκεί, θα μοιραστούμε ή θα επεκτείνουμε κάθε είδους εξουσία ως 2 χώρες, λαμβάνοντας υπόψη το διεθνές δίκαιο, το άλλα Τούρκα. Φυσικά πρώτα απ' όλα υπάρχει ένα, ότι πρέπει να ιδρυθεί η αρχή, δηλαδή είναι η μεταβατική κυβέρνηση, πρέπει να ιδρυθεί η αρχή. Κοιτάξτε, οι μισθοί των δημοσίων υπαλλήλων πρέπει να πληρωθούν εκεί. Υπάρχει μια ατζέντα για τις ένοπλες ομάδες να καταθέσουν τα όπλα τους. Αυτό θα ήταν σίγουρα στην ατζέντα, αλλά δεν θα ήταν σωστό να πούμε ότι είναι στη σημερινή ατζέντα όλα τα άλλα. Πρώτα δηλαδή πρέπει να σταθούν στα πόδια τους, λέει. Παρεμπιπτόντως, εκεί που λέει ότι πρέπει να καταθέσουν οι ομάδες τα όπλα τους, όντως το είπε. Οι ομάδες όμως των Τούρκων μισθοφόρων, αυτοί οι κατσαπλιάδες, σήμερα που μιλάμε, πολεμάνε με τους Κούρδους. Γιατί δεν τα καταθέτουν αυτοί? Που σημαίνει ότι όλα αυτά που λέει ο Γκολάνη είναι ό,τι του λέει ο υποβολέας. Ο υποβολέας είναι ο Φιντάν και ο μακρινός υποβολέας είναι ο Ερντογάν. Γιατί? Για να τα βάλουν με τους Κούρδους. Τώρα, ο Μπαϊρακτάρ, Υπουργός Ενέργειας και Φυσικών Πόρων, Αρπανσλάν Μπαϊρακτάρ, ο ελληνόφωνος, τραπεζούντιος κι αυτός, από την περιοχή του Κατοχωρίου ή Τσάικαρα. Μετά το Υπουργικό Συμβούλιο, το χθεσινό, που επί εκεί συζητήθηκαν όλα αυτά, όλα συζητήθηκαν, βγήκαν έξω, ο Ραΐλογλου είπε αυτά, τώρα κοιτάξτε τι είπε ο Μπαϊρακτάρ. Μία αντιπροσωπεία του Υπουργείου Ενέργειας θα μεταβεί στη Συρία το συντομότερο δυνατό και θα εξετάσει την ενεργειακή υποδομή. Θα συζητηθούν θέματα συνεργασίας και βοήθειας. Το πρωταρχικό πρόβλημα όσον αφορά την ενέργεια στη Συρία είναι η ηλεκτρική ενέργεια. Στοχεύουμε στην παραγωγή συγκεκριμένων λύσεων για να διασφαλιστεί αυτό. Και είπε ότι όταν ήρθε ο Μικάτι, ο πρωθυπουργός του Λιβάνου, στην Τουρκία, είχε πει ότι έχουν και αυτοί προβλήματα, θα φροντίσει και γι' αυτό η Τουρκία. Όπως βλέπετε, επεκτείνεται το Λίβανο, ειδικά τον Σουνιτικό, η Τουρκία και τους χριστιανούς. Παλιά μας τεχνικός και να τους ξεπαστρέψει, θα το κάνει και αυτό επαρχία της Νεοοθωμανίας. Και το Λίβανο τουλάχιστον προκύπτει. Τώρα, πώς αντιδράει η Ελλάδα? Πρόκειται για μια μεταβατική κατάσταση στη Συρία που δεν νομιμοποιεί οποιαδήποτε τέτοια συμφωνία. Το παρακολουθούμε, ανέφεραν πηγές του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Οι ίδιες πηγές προσέθεταν. Είμαστε σε διαρκή επικοινωνία με την Κύπρο και τις γειτονικές χώρες και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ποιες γειτονικές χώρες? Το Ισραήλ δηλαδή. Τι να κάνει το Ισραήλ?
Θα έρθει να βγάλει το φίδι την τρύπα για σένα. Και η Ευρώπη, άμα είσαι με την Ευρώπη, την Ευρωπαϊκή Ένωση σε διαρκή επικοινωνία, γιατί δεν ήσουν και για το τουρκολιβικό μνημόνιο? Άρα τι επικοινωνία? Να υπογράψουν και πάλι να το καταδικάσουν? Και καταδίκασαν η Ευρώπη, λένε παράνομο και το τουρκολιβικό. Η Τουρκία όμως πήγε στην Κάσο και έκανε αυτό που έκανε εκεί και ξέρετε πολύ καλά τι έκανε. Ο κόσμος δεν ξέρει, γιατί το κρατάτε κρυφό και μυστικό. Οι Τούρκοι ξέρουν τι έγινε στην Κάσο και δεν ξέρει ο ελληνικός λαός. Οι Τούρκοι ξέρουν τι έγινε στην Κάσο και δεν ξέρει ο ελληνικός λαός. Εντάξει. Τώρα, μετά τη συνεδρίαση του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, την περασμένη Πέμπτη, ο κύριος Μητσοτάκης, απαντώντας στη σχετική ερώτηση, είπε: «Προφανώς και εγώ και ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης ενημερώσουμε τους ομολόγους μας για αυτές τις συζητήσεις που βλέπουν το φως της δημοσιότητας ότι θα μπορούσε να καθοριστεί κάποιο είδος αποκλειστική οικονομική ζώνη μεταξύ Τουρκίας και Συρίας, η οποία να παραγνωρίζει τα αναμφισβήτητα κυριαρχικά δικαιώματα της Κύπρου. Άρα, υπήρξε μια ενημέρωση για κάτι το οποίο όμως σε αυτό το επίπεδο απλά μέχρι σήμερα κινείται σε κύκλο δημοσιογραφικών πληροφοριών». Ήρθαν και οι δηλώσεις των Υπουργών λοιπόν τώρα. Υπενθύμησε δε πως κατά την άποψη της Ελλάδας αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης το τουρκολιβικό μνημόνιο είναι παράνομο και άκυρο. Συγγνώμη, γιατί το λέτε αυτό? Εντάξει, είναι παράνομο και άκυρο. Τι σημαίνει? Θα τους αφήσουμε να υπογράψουν και πάλι θα λέμε ότι είναι παράνομο και άκυρο? Γιατί δεν βγάζουμε τα όπλα που έχουμε στο σιρτάρι? 12 μίλια και οριοθέτηση με την Κύπρο. Πέστε μας μια απάντηση, μία. Γιατί δεν οριοθετούμε με την Κύπρο? Και δεν υπάρχει κάζους μπέλι, που είναι η βολική δικαιολογία για τ' άλλο. Γιατί δεν οριοθετείτε με την Κύπρο? Τι περιμένετε? Και τα 12 μίλια, τι περιμένεις? Θα σου κάνει πόλεμο? Θα σου κάνει πόλεμο? Ας σου κάνει. Ας σου κάνει, ας επιτεθεί σε χώρα του ΝΑΤΟ η Τουρκία. Ένα παράνομο κάζους μπέλι. Ετοιμάσου. Ετοιμάσου και άμα σου κάνει, εγώ να σου το ξαναπώ χριστουγεννιάτικα τώρα. Κερδίζει τον πόλεμο αυτός που έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων. Και την πρωτοβουλία των κινήσεων στην προκειμένη περίπτωση την έχει η Ελλάδα. Επεκτείνει τα χωρικά ύδατα τότε που θεωρεί ότι μπορεί να βυθίσει όλον τον τουρκικό στόλο και τελείωσε και η απειλή. Άρα τι φοβάστε? Τι φοβάστε? Τι περιμένετε δηλαδή? Να γίνουμε νεοοθωμανία κι εμείς? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Έρχεται και το Υπουργείο Άμυνας. Σύμφωνα με πηγές, με άρθρο της κυρίας Πετανίδου από την Αυτεμπορική. Μη φιλική ενέργεια τυχόν τουρκοσυριακό μνημόνιο για ΑΟΣ, προειδοποιεί το Υπουργείο Άμυνας. Και τους έπιασε τεταρτέως πυρετός στην Άγκυρα. Δεν θα στείλουν στην Άγκυρα κάθε Υπουργείο, αυτό συζητήθηκαν στο Υπουργικό Συμβούλιο. Κάθε Υπουργείο θα στείλει συμβούλους, αντιπροσωπεία στη Δαμασκό για να μετατρέψουν, να κάνουν ένα κράτος κλόνο του τουρκικού κράτους. Εάν η Τουρκία προχωρήσει σε μια τέτοια συμφωνία με τη Συρία, αυτό δεν μπορεί να θεωρηθεί φιλική ενέργεια, ούτε θα είναι καλή κίνηση για την Ελλάδα, όπως υπογραμμίζουν πηγές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, και αυτό, μια τέτοια ενέργεια, δηλαδή μνημόνιο για ΑΟΣ με τη Συρία, Τουρκία-Συρίας, θα επηρέασε τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και τα ήρεμα νερά. Αφού λέτε ότι θα επηρεάζει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, ο Δένδιας που έκανε αυτή τη διαρροή ήταν υπουργός εξωτερικών με τη Λιβύη. Ξέρετε τι έγινε τότε? Καταρχάς δεν επηρέασε τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, γιατί με το τουρκολιβικό μνημόνιο που έκανε η Τουρκία εμείς υπογράψαμε σύμφωνο φιλίας και συνεργασίας. Άρα πού θα τα επηρέαζε? Και όταν ήρθε η στιγμή όταν υπέγραψαν κατόπιν εορτής, αντί να απελάσουμε τον Τούρκο, απελάσαμε τον Λίβιο. Πόσο λογικό σας φαίνεται εσάς? Υπάρχει η Τουρκία, υπάρχει και η Λιβύη. Η κινητήρια δύναμη για το μνημόνιο ήταν η Τουρκία. Η Λιβύη ήταν ο υποτακτικός. Και εμείς, αντί να απελάσουμε τον πρέσβη της κινητήριας δύναμης, βαρέσαμε το Σαμάρι αντί να βαρέσουμε τον Γάιδαρο. Διώξαμε τον πρέσβη της Λιβύης, ο οποίος ήταν και φιλέλληνας και τώρα είναι και πρόεδρος της Λιβύης.
και σας ρωτώ, είσαι πρέσβης μιας ξένης μεγάλης χώρας και βλέπεις την Ελλάδα να αντιδρά στην υπογραφή του τουρκολιβικού μνημονίου και αντί να χτυπήσει το γάιδαρο, χτυπάει το σαμάρι. Αντί δηλαδή να απελάσει τον Τούρκο πρέσβη, απελάβουν το Λίβιο. Τι εντύπωση θα βγάζατε σαν ήσασταν πρέσβης της Γερμανίας, της Βρετανίας, της Γαλλίας, της Αμερικής, της Ρωσίας? Ότι είναι σοβαρό κράτος η Ελλάδα? Πέστε μου, δώστε εσείς την απάντηση. Λοιπόν, εντάξει, τώρα δεν είναι πράγματα τα οποία πάνε από το Υπουργείο Άμυνας. Έχω μια είδηση που πρέπει να την πούμε αυτή. Στο ΚΙΣΕΑ που θα συγκληθεί προσεχώς, το Υπουργείο Άμυνας θα παρουσιάσει το πρόγραμμα προμήθειας και εγκατάστασης της αντιαεροπορικής, αντιπυραυλικής και αντιντρόν ομπρέλας για την Ελλάδα, που θα έχει υπερσύγχρονα οπλικά συστήματα με τα οποία θα θωρακίζεται η Ελλάδα από αεροπορικές εισβολές και βλήματα αεροπορικά, από πυράβλους και από μη επανδρομένα αεροσκάφη. Δίνει τρία ορόσημα υπάρχουν για να φτάσουμε στη λειτουργία. Πρώτο, το Φλεβάρι θα δημιουργηθεί η διακλαδική διοίκηση αντιαεροπορικής αντιπυραυλικής άμυνας, η οποία θα στελεχώνεται από τους τρεις κλάδους, στρατό, ναυτικό, αεροπορία, και αυτή θα χειρίζεται το ζήτημα απειλή από αέρα, οποιαδήποτε απειλή. Μέχρι το καλοκαίρι του ερχομένου έτους του 25, το καλοκαίρι δηλαδή, θα κληθούν οι χώρες Αγγλία, Γαλλία, Ισραήλ και Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, για να τα λέω σωστά, ναι, να κάνουν προσφορές για τα συστήματα που έχουμε εντοπίσει ότι μας ενδιαφέρουν. Άρα η Ελλάδα τότε το καλοκαίρι θα επιλέξει ποια συστήματα θα αποτελέσουν το θόλο αυτό που σας είπαμε, και μέχρι το καλοκαίρι του 2026 το τρίτο ορόσημο θα λειτουργήσει και η Ελλάδα θα είναι θωρακισμένη. Εύχομαι πραγματικά να πάει καλά αυτή η ιστορία. Πιστεύω ότι εύχεται οποιοσδήποτε Έλληνας να πάει καλά, να είναι θωρακισμένη η Ελλάδα, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτά που σχεδιάζουμε. Τώρα, επίσης η Ελλάδα υπέγραψε, ήταν χθες Δευτέρα, υπογράφηκε διακυβερνητική συμφωνία, η πρώτη του είδους για ενεργειακά θέματα μεταξύ Ελλάδας και Ισραήλ, μια συμφωνία, στρατηγική συμφωνία, που χαρακτηρίζεται ορόσημο στην ευρύτερη στρατηγική συνεργασία στην Ανατολική Μεσόγειο. Η συμφωνία αφορά συνεργασία σε θέματα στρατηγικής υποδομής, την ασφάλεια στον κυβερνοχώρο, την ανάπτυξη και ρύθμιση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και την προώθηση προηγμένων τεχνολογιών στον ενεργειακό τομέα. Τη συμφωνία υπέγραψαν χθες στην Αθήνα ο Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας Θεόδωρος Σκυλακάκης και ο Ισραηλινός Υπουργός Ενέργειας και Υποδομών Ελί Κοέν. Υπάρχει κοινή δέσμευση για την προώθηση της περιφερειακής ενεργειακής ασφάλειας. Μπήκε το θέμα του EastMed και του καλωδίου. Να δούμε. Τώρα, αυτά σε σχέση με τη γαλάζια πατρίδα της Τουρκίας, που παρεμπιπτόντως η Ελλάδα γιατί δεν έχει κάνει διάβημα για τη γαλάζια πατρίδα ως τώρα? Την έβαλαν οι Τούρκοι μετά την υπογραφή του Συμφώνου Φιλίας και Συνεργασίας, όπου λέμε ότι θα αποφεύγονται μονομερείς ενέργειες. Η Τουρκία έβαλε τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία. Και ξέρετε τι μας είπε όταν ρωτήθηκε από δημοσιογράφος ο κύριος Γεραπετρίτης? Ξέρετε τι μας είπε? Μα λέει, δεν μπήκε ο χάρτης. Μας περνάει και για ηλίθιους δηλαδή. Δηλαδή δεν μπήκε ο χάρτης είναι το πρόβλημα, και όχι το δόγμα που θα διδάσκεται στα σχολεία. Λοιπόν, είχαμε μία έκρηξη στο Μπαλίκεσιρ. Μπαλίκεσιρ είναι
μια πόλη πρωτεύουσα νομού, του ομώνυμου νομού, βρίσκεται στην περιοχή της Μυσίας, δηλαδή απέναντι από τη Λέσβο, αλλά στην ενδοχώρα. Φανταστείτε στο χάρτη Κωνσταντινούπολη, Προύσα, Μπαλίκεσιρ. Είναι το βυζαντινό παλαιόκαστρον. Οι Τούρκοι, ξέρετε, όταν μπήκαν στην Ανατολία, δεν είχαν ανάγνωση και γραφή, δεν είχαν αλφάβητο. Να το ξαναπώ, δεν υπήρχε ανάγνωση και γραφή. Οι Σελτζούκοι υιοθέτησαν το περσικό αλφάβητο και στη συνέχεια οι Οθωμανοί αντικατέστησαν το περσικό με το αραβικό και ο Κεμάλ το αντικατέστησε με το λατινικό. Λατινικό δηλαδή της Χαλκίδας, έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Οι Τούρκοι λοιπόν δεν μπορούσαν, είχαν πρόβλημα να προφέρουν τα ελληνικά ονόματα των πόλεων και τα τοπονύμια. Και γι' αυτό είπαν την Νεοκλαβδιούπολη, που την έκανε και πόλη τότε, την είπαν Μπόλου, την Κωνσταντινούπολη στην πόλη Ισταμπούλ, τη Σμύρνη Ισμύρ, την Κεσάρια Κάισερη, την Άγκυρα Άνκαρα και το παλαιόκαστρο Μπαλίκεσιρ. Εκεί λοιπόν λειτουργούσε ένα εργοστάσιο παραγωγής πυρομαχικών. Αυτό ανατινάχτηκε, μία γραμμή παραγωγής εξαφανίστηκε, σκοτώθηκαν 12 άνθρωποι και τραυματίστηκαν 3. Οι Τούρκοι λένε ότι πρόκειται για εργοστάσιο που παράγει πυρομαχικά για φορητά όπλα. Οι Κούρδοι λένε ότι έκανε και πυράβλους για μη επαδρομένα αεροσκάφη και πυρομαχικά, δηλαδή και μεγαλύτερα πυρομαχικά, μεγαλύτερο διαμετρήματος. Οι Τούρκοι, μου κάνει εντύπωση, αποκλείουν το ενδεχόμενο δολιοφθοράς. Για να το αποκλείουν σημαίνει κάτι γίνεται. Πάντως οι Κούρδοι, χωρίς να υπάρχει καμία ανάληψη ευθύνης, αφήνουν υπονοούμενα ότι κάτι άλλο έγινε. Υπονοούμενα, έτσι. Λοιπόν, χθες στην Σελευκόβιλο, είναι μία πόλη κοντά στη Χάμα, την οποία την έχω επισκεφτεί, περίπου 25.000 κάτοικοι, όλοι τους Ελληνοορθόδοξοι, Ρωμνοί Ορθόδοξοι, έτσι ονομάζονται. Ρωμνοί Ορθόδοξοι, έτσι αυτοαποκαλούνται. Την επισκέφτηκα, όλοι άνθρωποι σαν και εμάς είναι, μόνο που μιλάνε αραβικά και δεν ευθύνονται αυτοί γι' αυτό. Ζήτησαν μάλιστα και από τον ομιλούντα, στείλτε μας δασκάλους, εμείς θα τους τα δώσουμε όλα. Δηλαδή σπίτι, αίθουσα, ό,τι θέλουν να μας μάθουν ελληνικά. Στείλτε μας δασκάλους. Σε ποιον να το πεις και ποιος να στείλει, ποιος θα σε ακούσει. Εν πάση περιπτώσει, εκεί αυτοί έκαναν ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο στην πλατεία, την κεντρική πλατεία της Κομόπολης, πόλης. Πήγαν οι τζιχαντιστές μιας οργάνωσης, η οποία είναι η Ansar at Tawhind, οι οποίοι είναι ξένοι, τώρα Ουσμπέκοι, δεν ξέρω τι είναι, πήγαν και το έβαλαν φωτιά. Και υπάρχει και σχετικό βίντεο. Βγήκαν οι άνθρωποι μετά στους δρόμους με έναν τεράστιο σταυρό στους ώμους που βαλούσαν κάποιοι στους ώμους και έκαναν διαδήλωση όλη νύχτα στην πόλη. Χιλιάδες άνθρωποι. Έγιναν διαδηλώσεις για αντίστοιχα φαινόμενα και στην Δαμασκό και στην μια άλλη πόλη που βρίσκεται κοντά στην Δαμασκό, και μπροστά σε αυτές τις αντιδράσεις ζήτησαν μάλιστα να έχουν τη δική τους αστυνομία οι χριστιανικές πόλεις, για να μην διεισδύουν μέσα αυτά τα καθάρματα, οι εγκληματίες. Πάντως, επειδή εδώ πρέπει να λέμε την αλήθεια, σήμερα δήλωσε η κυβέρνηση του Γκολάνη ότι η 25η και 26η Δεκεμβρίου θα είναι αργία για την Συρία, πρώτη και δεύτερη μέρα Χριστουγέννων, και ότι θα το ξαναχτίσει η νέα κυβέρνηση, θα ξαναστήσει το δένδρο. Καταδίκασε την ενέργεια αυτή και είπε ότι την έκαναν ξένοι. Να πούμε όμως ότι αντίστοιχη ενέργεια έγινε και στην Κωνσταντινούπολη, στη συνοικία Κιουτσούκ Τσεκμετζέ. Νομίζω οι νέοι επιβάτες είναι κάτι τέτοιο. Οι επιβάτες, νέοι επιβάτες είναι στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ήταν συνοικία επιβάτες ελληνική,
το Κιουτσούκ και Τσεκμετζέ, νομίζω, έτσι δεν είμαι σίγουρος. Εκεί λοιπόν υπήρχε ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο και πήγαν κάτι τέτοιες συνομοταξίες αυτοί οι Ισλαμοφασίστες και τον γκρέμισαν στην Τουρκία. Τώρα, ο Ερντογάν έκανε το τελευταίο Υπουργικό Συμβούλιο. Έγραφαν ότι την επόμενη Παρασκευή διαδιδόταν στην Τουρκία ότι πιθανόν να πάει να προσευχηθεί στο τέμενος των Ομεϊαδών στη Δαμασκό. Τελικά αυτό διαψεύστηκε, θα πάει στο Παλαιόκαστρο, στον Παλίκεσιρ ο Ερντογάν, πιθανόν και λόγω της έκρηξης με τους 12 νεκρούς, και ίσως πάει από το νέο έτος, ίσως να περιμένει κάτι άλλο. Πάντως στο Υπουργικό Συμβούλιο έβαλαν κάτω το χάρτη που λέγεται Συρία και ανέθεσε ο Ερντογάν, έδωσε εντολή σε κάθε Υπουργείο να ετοιμάσει φάκελο για σχέδιο επέμβασης στα Υπουργεία που έχουν κάνει, που λειτουργούν στη Συρία, ούτως ώστε να ιδρυθεί το κράτος κλόνος της Τουρκίας μέσα στη Συρία, και φυσικά έκανε δηλώσεις για τους Κούρδους. Α δούμε τι είπε για τους Κούρδους. Θα απομακρύνουμε σίγουρα αυτές τις δολοφονικές ορδές που δεν αναγνωρίζουν σε κανένα το δικαίωμα στη ζωή και αποτελούν απειλή για την περιοχή μας. Ακούστε εδώ. Το πιο δημοκρατικό κομμάτι όλης της περιοχής, το πιο δημοκρατικό είναι η περιοχή που ελέγχουν οι Κούρδοι. Έχουν σε όλες τις βαθμίδες εξουσίας, ή τοπική αυτοδιοίκηση ή κεντρική, υπάρχουν 2 πρόεδροι, συμπρόεδροι, για να μην υπάρχει διαφθορά. Προσέξτε, 50-50 άντρες και γυναίκες στην εξουσία, όλοι οι λαοί, εθνικές και θρησκευτικές ομάδες συμμετέχουν στην εξουσία, τα παιδιά όλων των πολιτών διδάσκονται στη μητρική τους γλώσσα επίσημα, αραβικά, κουρδικά, ασσυριακά, αρμένικα, επίσημα. Υπάρχει απόλυτη ελευθερία, η γυναίκα είναι καταξιωμένη, ελεύθερες, χωρίς να είναι σκεπασμένες. Αυτοί λοιπόν που είναι το μαύρο σκοτάδι, που γυρνάν τον κόσμο στον 9ο αιώνα, δηλαδή 1200 χρόνια πριν, αυτοί καταδικάζουν, και φυσικά ούτε βασανιστήρια, ούτε δολοφονίες, όπως κάνει η Τουρκία και όπως κάνουν ειδικά οι μισθοφόροι της Τουρκίας. Προσέξτε εδώ. Θα απομακρύνουμε σίγουρα αυτές τις δολοφονικές ορδές που δεν αναγνωρίζουν σε κανένα το δικαίωμα στη ζωή και αποτελούν απειλή για την περιοχή μας. Με αυτά που λέει, δολοφονικές ορδές που δεν αναγνωρίζουν σε κανένα το δικαίωμα στη ζωή και αποτελούν απειλή, φωτογραφίζει τον εαυτό του. Την Τουρκία φωτογραφίζει, απλά τα λέει για τους άλλους. Δεν υπάρχει θέση για καμία τρομοκρατική οργάνωση. Τρομοκρατική οργάνωση είναι και σήμερα η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ για την Τουρκία. Τρομοκρατικές οργανώσεις είναι αυτοί που κάψαν το δέντρο. Και τι λέει? Δεν υπάρχει θέση για καμία τρομοκρατική οργάνωση. Η YPG και οι Δημοκρατικές Δυνάμεις της Συρίας δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση ούτε για τη Ρωσία, ούτε για την Αμερική, ούτε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για καμία άλλη χώρα πλην της Τουρκίας. Δεν υπάρχει καμία θέση για τρομοκρατική οργάνωση συμπεριλαμβανομένου του Ισλαμικού κράτους και του ΠΚΚ στο μέλλον της Συρίας και της περιοχής μας. Το ΠΚΚ και οι προεκτάσεις του είτε θα διαλυθούν από μόνοι τους, είτε θα εξοντωθούν. Είμαστε αποφασισμένοι να συνεχίσουμε τις στοχευμένες επιχειρήσεις μας κατά το στοιχείο της αυτονομιστικής τρομοκρατικής οργάνωσης στη Συρία με χειρουργική ακρίβεια, χωρίς να βλάψουμε αμάχους. Εδώ γελάνε. Προχθές δεν σκότωσαν τους 2 δημοσιογράφους. Παρεμπιπτόντως έκαναν η Ένωση Συντακτών της Γερμανίας έκανε σκληρή δήλωση για τους δημοσιογράφους. Η ελληνική ΕΣΥΑ δεν έκανε, περιμένει την Ευρώπη να αντιδράσει. Εκεί δεν σκότωσαν αμάχους, κάθε μέρα σκοτώνουν αμάχους. Όσον αφορά το Ισραήλ, παρά το γεγονός ότι το Ισραήλ συμπεριφέρεται καιροσκοπικά, αργά ή γρήγορα θα αποχωρήσει από τα εδάφη που κατέχει. Θα είναι υποχρεωμένο να το πράξει. Υποστήριξε ότι με την αυξανόμενη επιθετικότητά του, το Ισραήλ επιδιώκει να επισκιάσει την επανάσταση στη Συρία και να προκαλέσει ασφυξία στις ελπίδες του λαού τους. Παρεμπιπτόντως, είδα ότι ο Ισραηλινός στρατός που έχει εισβάλει και κατέχει εδάφη στη Νότια Συρία, είδα φωτογραφίες και βίντεο, έτσι.
δεν έχει τη σημαία του Ισραήλ, έχει τη σημαία των Δρούζων. Οι Δρούζοι σημειωτέων έχουν τη δικιά του σημαία. Και σήκωσε τη σημαία των Δρούζων, θέλοντας να πούν οι Ισραηλοί ότι είμαστε εδώ ως προστάτες των Δρούζων και σηκώνουμε και τη σημαία τους αναγνωρίζοντάς τους. Ψάξτε και βρείτε ποια είναι η σημαία των Δρούζων και ψάξτε σε λογαριασμούς να βρείτε φωτογραφίες σαν αυτές που σας λέω. Τώρα, οι Αμερικανοί γερουσιαστές, ο δημοκρατικός νομοθέτης Chris Van Hollen και ο ρεπουμπλικανός Lindsey Graham εισήγαγαν δικομματική νομοθεσία που θα επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία εάν στραφεί κατά των Κούρδων. Στόχος τους είναι να σταματήσουν την τουρκική επίθεση εναντίον των Κούρδων της Συρίας, τους οποίους χαρακτηρίζουν συμμάχους μας στον πόλεμο εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Η κίνηση αυτή γίνεται επειδή ανησυχούν από τις πληροφορίες για την ανάληψη στρατιωτικής δράσης εναντίον των Κούρδων μαχητών του YPG, των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη. Προφανώς οι δύο γερουσιαστές θέλουν δια του εργαλείου των κυρώσεων, που μπορεί να εκλειφθεί και ως απειλή, να αναγκαστεί η Τουρκία να μην προχωρήσει. Πάντως η Τουρκία, επειδή το θεωρεί τεράστιο ζήτημα για τον εαυτό της, είναι πολύ πιθανό να προχωρήσει. Λοιπόν, χθες είδαμε να τρέπεται σε φυγή μια ταξιαρχία, έτσι τις ονομάζουν αυτοί, η οποία ειδικά αυτή που πολεμούσε στο φράγμα της Ρίν από τους Κούρδους των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, αλλά και του Στρατιωτικού Συμβουλίου της Μέμπετς, αυτοί πολεμάνε εκεί. Ετράπηκαν σε φυγή, προέλασε 15 χιλιόμετρα, προέλασαν οι Κούρδοι, από κουρδικές πηγές διαβάζω, πάντως είδα ένα πανικό στην Τουρκία για αυτό το θέμα. Οι Κούρδοι, οι ειδικές δυνάμεις των Κούρδων έφτασαν μέχρι την πόλη της Μαμπέτς για να δουν αν υπάρχει δυνατότητα ή αν κατέρεε η άμυνα κι άλλο, να προετοιμάσουν την είσοδο των Κούρδων μέσα στην ιερά πόλη, τη Μέμπετς. Είχαμε και μία βομβιστική επίθεση σε ένα κτίριο που στεγάζονται δυνάμεις αυτών των κατσαπλιάδων. Σύμφωνα με κουρδικές πηγές, 400 μισθοφόροι πέταξαν τα όπλα τους και έφυγαν για την υπόλοιπη Συρία. Υπόψη ότι αυτοί είναι, όταν λέμε κατσαπλιάδες, το εννοούμε, έτσι. Να θυμίσω τι έκαναν οι Τούρκοι αξιωματικοί στην Κύπρο το 1974. Έμπαιναν μες στα σπίτια, τότε η Κύπρος ήταν 2 επίπεδα πάνω όσον αφορά την ανάπτυξη από την Τουρκία. Αυτοί δεν είχαν δει τότε ούτε ψυγείο, ούτε πλυντήριο, ούτε τηλεόραση. Πήγαιναν με τα στρατιωτικά οχήματα, φόρτωναν από τα σπίτια των Ελλήνων της Κύπρου αυτές τις λευκές συσκευές, αλλά και έπιπλα και ό,τι άλλο έβρισκαν, και τα μετέφεραν στην Τουρκία. Τα ίδια κάνουν οι μισθοφόροι τώρα. Μπαίνουν σε σπίτια Λεβιτών, Κούρδων, Ασσυρίων, Αρμενίων και λαιλατούν, αλλά αυτοί έχουν ανεβεί ένα επίπεδο παραπάνω. Προσέξτε, δεν λέμε υπερβολές. Έχω δει στο Αφρίν να παίρνουν και κότες, να κουβαλάνε και κότες, δηλαδή σε ημιφορτηγά φορτωμένα, και έχουν και τις κότες στα χέρια. Κλεφτοκοτάδες κανονικοί. Επειδή σε αυτές τις μάχες δεν υπάρχει, και είδαν ότι δεν υπάρχει προοπτική να κλέψουν, και σου λέει δεν πάμε προς τη Δαμασκό, στη Χάμα, στη Λατάκια, που εκεί είναι τα θύματα, οι χριστιανοί, οι Αλεβίτες, να πάρουμε και τίποτα. Και κατέθεσαν τα όπλα και έφυγαν προς τα πίσω. Δεν υπάρχει έλεγχος. Για 400 και 300 δολάρια που τους δίνουν οι Τούρκοι, δεν έφυγαν. Εν πάση περιπτώσει, έστειλε η Τουρκία νέες δυνάμεις. Σήμερα έκαναν αντεπίθεση. Μέχρι την ώρα που μιλάμε γίνονται σκληρές μάχες για να αποθήσουν τους Κούρδους από τα εδάφη που έχουν καταλάβει. Πάντως είδα ότι οι Κούρδοι κατέλαβαν ένα άρμα, νομίζω ότι είναι TAF 60, ένα σοβιετικής κατασκευής, το είχαν οι μισθοφόροι, το πήραν και είδαν και ένα τεθωρακισμένο όχημα. Κάποια τεθωρακισμένα οχήματα τα κατέστρεψαν. Επειδή με την προέλαση δεν πρόλαβαν να κάνουν οργάνωση εδάφους, είναι πιθανόν να τους ξανααποθήσουν στο φράγμα οι επιτιθέμενοι, γιατί επαναλαμβάνω, εκεί γίνεται αυτό το παιχνίδι τώρα. Να πάμε τώρα πολύ γρήγορα που φτάσαμε. Ναι, πολύ γρήγορα πούμε 2 λόγια
στο Ισραήλ, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, ο Israel Katz, είπε στους Times of Israel, προσέξτε, τα λέω επιλέξει, αυτές τις μέρες όταν η τρομοκρατική οργάνωση Χούθη εκτοξεύει πυράβλους κατά το Ισραήλ, θέλω να τους μεταφέρω ένα σαφές μήνυμα. Έχουμε νικήσει τη Χαμάς, έχουμε νικήσει τη Χεσμολάχ, έχουμε τυφλώσει τα αμυντικά συστήματα του Ιράν και έχουμε καταστρέψει τα συστήματα παραγωγής πυράβλων του Ιράν. Προσέξτε τι λέει. Δικές του λέξεις όπως τις μεταφέρει η Times of Israel. Έχουμε ανατρέψει το καθεστώς στη Συρία, έχουμε επιφέρει βαριά πλήγματα στον άξονα του κακού και θα πλήξουμε επίσης σοβαρά την τρομοκρατική οργάνωση Χούθη στην Ιεμένη, η οποία παραμένει η τελευταία που στέκεται όρθια. Τι είπε ο ποιητής? Έχουμε ανατρέψει το καθεστώς Άσαντ στη Συρία. Τότε πώς λέει ο Τραμπ ότι το ανέτρεψε η Τουρκία? Εδώ σαν να ομολογεί ότι ο Γκολάν είναι παιδί δικό τους. Παρακάτω οι Times of Israel πάνε να το συμμαζέψουν το θέμα. Το Ισραήλ δεν συμμετείχε άμεσα στην ανατροπή του καθεστώτος Άσαντ στη Συρία, αλλά εκτιμά ότι τα χτυπήματά του κατά των αντιπροσώπων του Ιράν στην περιοχή συνέβαλαν στην πτώση του καθεστώτος, διευκρινίζουν οι Times of Israel, όχι ο Υπουργός Άμυνας. Και λέει θα πλήξουμε τις στρατηγικές υποδομές των Χούθη και θα αποκεφαλίσουμε τους αρχηγούς τους. Ακριβώς όπως κάναμε με τον Χανίγια, για πρώτη φορά το Ισραήλ δέχεται ότι το έκανε, τον Σινουάρ και τον Ασράλα στην Τεχεράνη, τη Γάζα και το Λίβανο αντιστοίχως, θα το κάνουμε και στη Χοντέιντα και στη Σανά. Όποιος σηκώσει το χέρι του εναντίον του Ισραήλ θα το κόψουμε το χέρι και οι IDF θα τον χτυπήσουν και θα διευθυντήσουν το λογαριασμό. Ο Νετανιάχου στην Βουλή, στην Κνεσέτ, ζήτησε από τις ένοπλες δυνάμεις μας να καταστρέψουν τις υποδομές των Χούθη, διότι όποιος αποπειράται να μας επιτεθεί θα πλήττεται δυνατά. Τώρα, ο Νετανιάχου είπε ότι δεν παίρνουμε τα μάτια μας από το Ιράν, το οποίο απειλεί να μας καταστρέψει και είμαστε αποφασισμένοι να εμποδίσουμε την Τεχεράνη να αποκτήσει πυρηνικά όπλα και άλλα όπλα που θα μπορούσαν να απειλήσουν τις πόλεις μας και την πατρίδα μας. Τώρα, ο Γκίντεον Σάρ, νέος υπουργός εξωτερικών του Ισραήλ, έδωσε εντολή σε όλες τις διπλωματικές αντιπροσωπείες του Ισραήλ στην Ευρώπη και στην Αμερική να ασκήσουν πίεση στις χώρες της Ευρώπης και στην Αμερική να αναγνωριστεί η Χούθη, η Ανσαρουλάχ δηλαδή, ως τρομοκρατική οργάνωση. Να πούμε και κάτι ευχάριστο είναι για μένα, ασχέτως εάν ο άνθρωπος αυτός βοηθήσει την Ελλάδα ή όχι, το γεγονός ότι ένας ελληνικής καταγωγής Αμερικανός πολίτης παίρνει ένα τόσο υψηλό αξίωμα, θεωρώ ότι είναι καλό. Τέλος πάντων, εγώ χαίρομαι, δεν ξέρω αν χαίρεστε εσείς. Με εντολή του Ντόναλντ Τραμπ, ο Ελληνοαμερικανός Μάικλ Κράτσιος διορίστηκε βοηθός του Προέδρου για την Επιστήμη και την Τεχνολογία και προτάθηκε για επικεφαλής του Γραφείου Επιστήμης και Τεχνολογίας στο Λευκό Οίκο. Την τοποθέτησή του ομογενή ανακοίνωσε ο ίδιος ο Τραμπ. Προσέξτε, ο Μάικλ Κράτσιος, ο πατέρας του, ο παππούς του από την Καστοριά, από τον πατέρα του, από τη μάνα του, από την Χίο. Καστοριανός και Χιώτης δηλαδή. Πρέπει να είναι τρομερό μυαλό. Τον εκθίασε ο Τραμπ, δεν έχουμε χρόνο τώρα, είπε πολλά, τον εκθίασε. Πάντως έχει σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο Πρίστον και έλαβε βραβείο στις ελληνικές σπουδές. Μιλάει άπτεστα ελληνικά, μπράβο στους γονείς του, μεγάλωσε στο σπίτι μιλώντας ελληνικά, μπράβο στους γονείς του. Ήταν και στην προηγούμενη κυβέρνηση Τραμπ σε αυτή τη θέση. Καθοδήγησε μια ομάδα συμβούλων στρατηγικής για την πολιτική και τις προτεραιότητες των ΗΠΑ σε ένα εύρος τεχνολογικών θεμάτων, μεταξύ των οποίων, ακούστε, τεχνητή νοημοσύνη, μη επανδρομένα πτυτικά συστήματα, drones δηλαδή, αυτόνομα οχήματα, κβαντική υπολογιστική, τηλεπικοινωνίες, ευρυζωνικότητα εκτός πόλεων, επιχειρηματικότητα, ψηφιακή οικονομία, κυβερνοασφάλεια, προηγμένη, κατασκευαστική και εκπαίδευση STEM,
Science, Technology, Engineering and Mathematics. Δυνατό παλικάρι. Οι ΗΠΑ έχουν παράδοση να αγοράζουν γη. Αγόραζαν την πολιτεία της Λουιζιάννα από τους Γάλλους, αν δεν κάνω λάθος. Αγόρασαν την Αλάσκα από τους Ρώσους. Τώρα λέει θα ξαναπάρω πίσω τη διόρυγα του Σουέζ. Και τι είπε ο Τραμπ? Διορίζοντας πρέσβη στη Δανία, είπε πρέπει να πάρουν οι ΗΠΑ να αποκτήσουν την κυριαρχία της Γρυλανδίας για λόγους εθνικής ασφάλειας. Υπόψη ότι η Γρυλανδία, που είναι κομμάτι της εθνικής κυριαρχίας της Δανίας, είναι μια τεράστια έκταση, μια υποήπειρος με απίστευτο πλούτο, ορυκτό πλούτο, πετρέλαιο, φυσικό αέριο, μεταλλεύματα, και φυσικά έχει και γεωπολιτική αξία εκεί που είναι, στο Βόρειο Πόλο. Για να δούμε, η Δανία το απορρίπτει, αλλά θα αντέξει. Αν ο Τραμπ πάρει αυτήν, τότε θα μιλάμε για Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και της Ευρώπης. Η Αμερική θα γίνει και ευρωπαϊκή. Αυτά. Λοιπόν, δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Απλά θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχηθώ σε όλους μας, οικογενειακά, ατομικά, οικογενειακά, οι φίλοι μας, η κοινωνία μας, όπου ζούμε, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό, να περάσουμε καλά Χριστούγεννα. Αύριο δεν έχουμε εκπομπή, είπαμε. Ίσως ο Χακ βάλει κάτι επαιτειακό, και από Πέμπτη θα είμαστε και πάλι μαζί. Να περάσετε καλά Χριστούγεννα σε όλες και σε όλους. Γεια σας.